Και ευτυχώς μάλλον αυτός που προλάβανε δεν είναι από δίπλα. Κάπου εκεί θα ήταν η καστήρα για αυτό. Δεν έχει πάει τον καφά. Έγινε η έκρηξη εδώ στη γειτονιά, τουλάχιστον 10 λεπτά τώρα, και δεν υπάρχει ούτε πυροσβεστική ούτε τίποτα. Δουλεύει η πυρετοδός όπως δουλεύουν και τα εκρηνιστικά μηχανήματα. Σπάσαν όλα εδώ. Όλα. Έχουν σπάσει όλα. Και ευτυχώς μάλλον αυτός που προλάβανε δεν είναι από δίπλα. Κάπου εκεί θα ήταν η καστήρα για αυτό. Δεν έχει πάει τον καφά.